Στις 3 Δεκεμβρίου 2020, ένας βοσκός στα βουνά της Φλόρινας σταμάτησε απότομα τα πρόβατά του. Εκεί, χαραγμένα στο παγωμένο χώμα, ήταν τα αποτυπώματα που δεν είχε ξαναδεί εδώ και 20 χρόνια. Μεγάλα, με χαρακτηριστικό σχήμα που δεν άφηνε χώρο για παρερμηνία. Ο λύκος είχε επιστρέψει στην Ελλάδα, αλλά γιατί τώρα? Και τι σημαίνει αυτή η επιστροφή για έναν τόπο που είχε σχεδόν ξεχάσει τα φαντάσματα του δάσους? Η ιστορία των λύκων στην ελληνική γη είναι μια ιστορία εξαφάνισης και επιστροφής, θανάτου και αναγέννησης. Για αιώνες, αυτά τα μεγαλοπρεπή θηρία κυβερνούσαν τα βουνά της Πίνδου, τις πλαγιές του Ολύμπου και τα πυκνά δάση της Βόρειας Ελλάδας. Οι αρχαίοι Έλληνες τα σεβόντουσαν και τα φοβόντουσαν εξίσου. Στη μυθολογία μας, ο λύκος ήταν το ιερό ζώο του Απόλλωνα, σύμβολο της άγριας φύσης που δεν μπορεί να δαμαστεί. Αλλά αυτή η σχέση θα αλλάξει δραματικά με την πάροδο των αιώνων. Η συστηματική εξόντωση των λύκων στην Ελλάδα ξεκίνησε τον 19ο αιώνα και συνεχίστηκε με αμείωτη ένταση μέχρι τον 20ο. Οι λόγοι ήταν πρακτικοί και οικονομικοί. Οι κτηνοτρόφοι έχαναν ζώα, οι χωρικοί φοβόντουσαν για τα παιδιά τους και το κράτος έδινε αμοιβές για κάθε νεκρό λύκο. Το κυνήγι έγινε επάγγελμα. Οι λυκοκτόνοι ήταν ήρωες στις κοινότητες τους και κάθε χρόνο οι αριθμοί των νεκρών λύκων αυξάνονταν. Η μοναδική μορφή επιβίωσης για αυτά τα ζώα ήταν να κρυφτούν στα πιο απρόσιτα και άγρια μέρη της ελληνικής φύσης. Μέχρι τη δεκαετία του 1980, οι λύκοι στην Ελλάδα θεωρούντουσαν πρακτικά εξαφανισμένοι. Οι τελευταίες επιβεβαιωμένες αναφορές προέρχονταν από απομονωμένες περιοχές των Γρεβενών και της Φλόρινας, αλλά ακόμα και εκεί οι θεάσεις ήταν σπάνιες και αμφισβητήσιμες. Η ελληνική φύση είχε χάσει έναν από τους πιο σημαντικούς της κρίκους, αλλά η φύση, όπως θα αποδειχτεί, έχει τρόπους να διορθώνει τις ανισορροπίες που δημιουργεί ο άνθρωπος. Το πρώτο σημάδι της αλλαγής ήρθε το 2018. Ένας κτηνίατρος στη Φλόρινα βρήκε στο εργαστήριό του ένα δείγμα DNA που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Προερχόταν από υπολείμματα που είχε βρει ένας κυνηγός στο βουνό και η γενετική ανάλυση έδινε ένα αποτέλεσμα που φαινόταν αδύνατον. Λύκος, όχι σκυλί, όχι υβρίδιο, αλλά καθαρό αιμος λύκος. Η επιστημονική κοινότητα ήταν σκεπτική. Πώς ήταν δυνατόν να υπάρχουν λύκοι στην Ελλάδα όταν είχαν εξαφανιστεί εδώ και δεκαετίες? Η απάντηση θα ερχόταν σύντομα και από μια απροσδόκητη πηγή. Οι λύκοι δεν είχαν επιστρέψει. Δεν είχαν φύγει ποτέ. Αντίθετα, μια μικρή, κρυφή πληθυσμός είχε επιβιώσει στα πιο απρόσιτα βουνά της Βόρειας Ελλάδας, ζώντας σαν φαντάσματα, αόρατα και σιωπηλά. Για δεκαετίες, αυτοί οι λύκοι είχαν μάθει να αποφεύγουν τον άνθρωπο με τέτοια αποτελεσματικότητα που η παρουσία τους παρέμενε ανεπαίσθητη. Αλλά κάτι άλλαζε στη δεκαετία του 2010, κάτι που θα τους ανάγκαζε να βγουν από τη σκιά. Η κλιματική αλλαγή έπαιζε καθοριστικό ρόλο σε αυτή την εμφάνιση. Οι χειμώνες έγιναν πιο ήπιοι, επιτρέποντας στα ζώα της φύσης να κινούνται πιο ελεύθερα στα βουνά. Οι πηγές τροφής άλλαξαν και τα μονοπάτια μετανάστευσης των άγριων ζώων μετατοπίστηκαν. Οι λύκοι, ακολουθώντας τη λία τους, άρχισαν να κατεβαίνουν από τις πιο απόμακρες κορυφές και να εμφανίζονται σε περιοχές που οι άνθρωποι θεωρούσαν ασφαλείς. Η φύση ανακάτευε ξανά τα χαρτιά. Ταυτόχρονα, η εγκατάλειψη των ορεινών περιοχών από τον ανθρώπινο πληθυσμό δημιουργούσε νέους χώρους για τα άγρια ζώα. Χωριά που κάποτε έτρεμαν από το φόβο των λύκων, τώρα στέκονταν άδεια και εγκαταλελειμμένα. Οι νέοι έφευγαν για τις πόλεις, οι ηλικιωμένοι πέθαιναν και οι λύκοι άρχιζαν να ανακτούν το χαμένο τους έδαφος. Αλλά αυτή η επιστροφή δεν ήταν χωρίς συνέπειες. Το φθινόπωρο του 2019, ένα περίεργο περιστατικό συνέβη στα Γρεβενά. Ένα κοπάδι από 150 πρόβατα βρέθηκε νεκρό σε μία νύχτα, αλλά αυτό που έκανε το περιστατικό μυστήριο ήταν ότι τα ζώα δεν είχαν φαγωθεί. Απλώς είχαν σκοτωθεί. Οι ειδικοί που εξέτασαν τα σφάγια κατέληξαν σε ένα συμπέρασμα που σόκαρε την τοπική κοινότητα. Δεν ήταν δουλειά ενός λύκου. Ήταν δουλειά αγέλης. Μια αγέλη που κυνηγούσε με τακτική και συντονισμό που δεν είχε παρατηρηθεί στην Ελλάδα εδώ και γενιές. Η παρουσία αγέλων λύκων στην Ελλάδα άλλαξε τη δυναμική του θέματος. Δεν μιλούσαμε πλέον για μεμονωμένα ζώα που είχαν επιβιώσει, αλλά για οργανωμένες κοινότητες θηρευτών που ανασυγκροτούνταν και επέκτηναν την επιρροή τους. Οι αγέλες έχουν περίπλοκη κοινωνική δομή,
με ηγέτες, ιεραρχίες και τακτικές κυνηγείου που μεταδίδονται από γενιά σε γενιά. Αυτό που έβλεπαν οι ελληνικές κοινότητες ήταν η αναγέννηση ενός κόσμου που πίστευαν ότι είχε χαθεί για πάντα. Η αντίδραση των κατοίκων δεν άργησε να γίνει αισθητή. Στις κτηνοτροφικές περιοχές ο φόβος επέστρεψε. Οι βοσκοί άρχισαν να κουβαλούν όπλα και να οργανώνουν περιπολίες. Οι ιστορίες από τα καφενεία μιλούσαν για ουρλιαχτά στη νύχτα, για ίχνη γύρω από τα σπίτια, για ζώα που εξαφανίζονταν χωρίς ίχνος. Η παλιά σύγκρουση ανάμεσα στον άνθρωπο και τον λύκο επέστρεφε, αλλά αυτή τη φορά με νέους παράγοντες που έκαναν την κατάσταση πιο περίπλοκη από ποτέ. Οι επιστήμονες άρχισαν να μελετούν την επιστροφή των λύκων με μεγάλο ενδιαφέρον. Οι πρώτες έρευνες αποκάλυψαν στοιχεία που ήταν εξίσου εντυπωσιακά όσο και ανησυχητικά. Οι λύκοι που εμφανίζονταν στην Ελλάδα δεν ήταν όλοι από τον ίδιο γενετικό πληθυσμό. Μερικοί προέρχονταν από τις επιβιώσεις ελληνικές αγέλες, αλλά άλλοι είχαν έρθει από τα Βαλκάνια. Η ελεύθερη κυκλοφορία στα σύνορα είχε επιτρέψει στους λύκους της Αλβανίας, της Βόρειας Μακεδονίας και της Βουλγαρίας να επεκτείνουν το εδαφικό τους πεδίο και να απικήσουν εκ νέου παλιές κυνηγετικές περιοχές. Αυτή η γενετική ανάμειξη έφερε απροσδόκητα ωφέλη. Οι νέες αγέλες ήταν πιο ισχυρές, πιο προσαρμόσιμες και πιο αποτελεσματικές στο κυνήγι από τις παλιές. Η γενετική ποικιλομορφία τους έδινε πλεονεκτήματα που τους επέτρεπαν να ευδοκιμούν στο μεταβαλλόμενο ελληνικό περιβάλλον, αλλά αυτό σήμαινε επίσης ότι η επίδρασή τους στο οικοσύστημα θα ήταν πιο έντονη από όσο είχαν υπολογίσει οι ειδικοί. Η οικολογική επίπτωση της επιστροφής των λύκων άρχισε να γίνεται ορατή σχετικά γρήγορα. Στις περιοχές όπου εμφανίστηκαν αγέλες, ο πληθυσμός των άγριων κάπρων μειώθηκε δραστικά. Αυτό είχε αλυσιδωτές επιπτώσεις. Οι αγροί που καταστρέφονταν από τα γουρούνια άρχισαν να ανακάμπτουν. Οι μικροί αγρότες που είχαν εγκαταλείψει τις καλλιέργειές τους λόγω της καταστροφής από τα άγρια ζώα άρχισαν να σκέφτονται την επιστροφή. Η φύση βρήκε ξανά την ισορροπία της, αλλά με ένα κόστος που λίγοι είχαν προβλέψει. Οι σκύλοι των ποιμένων, που για γενιές είχαν προστατεύσει τα κοπάδια από τους λύκους, ανακάλυψαν ότι οι νέοι εχθροί τους ήταν διαφορετικοί από αυτούς που θυμούνταν οι πρόγονοί τους. Οι παλιές τακτικές δεν λειτουργούσαν. Οι λύκοι είχαν μάθει νέα κόλπα, είχαν αναπτύξει νέες στρατηγικές και έδειχναν μια εκπληκτική ικανότητα προσαρμογής. Χρειαζόταν νέα προσέγγιση για τη διαχείριση αυτής της παλιάς σύγκρουσης. Την άνοιξη του 2021, το πρώτο περιστατικό επίθεσης λύκων σε σκυλιά κατοικίδια αναφέρθηκε στη Φλόρινα. Δεν ήταν επίθεση για τροφή, αλλά για εδαφικότητα. Οι λύκοι σήμαναν την παρουσία τους και καθόριζαν τα όρια του νέου τους βασιλείου. Οι κάτοικοι συνειδητοποίησαν ότι αντιμετώπιζαν όχι απλώς μερικά διαφυγόντα ζώα, αλλά μια συστηματική επανάκτηση του εδάφους που κάποτε ανήκε στα φαντάσματα του δάσους. Η κυβέρνηση άρχισε να λαμβάνει σοβαρά το θέμα όταν οι αναφορές έφτασαν το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Οι πρώτες εκτιμήσεις μιλούσαν για έναν πληθυσμό 50 με 80 λύκων, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα, αλλά αυτοί οι αριθμοί θα αποδειχτούν συντηρητικοί. Μέχρι το τέλος του 2021, οι επιστήμονες εκτιμούσαν ότι ο πληθυσμός είχε φτάσει τα 150 έως 200 άτομα, διανεμημένα σε τουλάχιστον 15 έως 20 αγέλες που κάλυπταν μια περιοχή άνω των 3.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Η ταχύτητα αυτής της αύξησης έθεσε νέα ερωτήματα. Πώς ήταν δυνατόν ένας πληθυσμός που θεωρούνταν εξαφανισμένος να ανασυγκροτηθεί τόσο γρήγορα? Η απάντηση βρίσκονταν στη μοναδική ικανότητα των λύκων να προσαρμόζονται και να αναπαράγονται υπό ακραίες συνθήκες. Όταν ο πληθυσμός τους είναι χαμηλός, οι λύκοι μπορούν να αυξήσουν σημαντικά τη γονιμότητά τους. Οι αγέλες γίνονται μικρότερες αλλά πιο αποτελεσματικές και τα νεαρά ζώα οριμάζουν πιο γρήγορα. Είναι σαν η φύση να είχε ενεργοποιήσει έναν μηχανισμό επιβίωσης που είχε κρυμμένο για δεκαετίες. Ο τουρισμός στις βόρειες περιοχές της Ελλάδας άρχισε να αλλάζει χαρακτήρα. Οι πρώτες οργανωμένες εκδρομές παρακολούθησης λύκων ξεκίνησαν το 2022, προσφέροντας στους επισκέπτες την ευκαιρία να δουν από μακριά αυτά τα μαγικά ζώα στο φυσικό τους περιβάλλον. Αλλά η παρατήρηση λύκων στην άγρια φύση είναι μια δύσκολη τέχνη. Είναι ζώα της νύχτας, προσεκτικά και επιφυλακτικά. Οι περισσότερες θεάσεις ήταν στην πραγματικότητα ήχοι, ίχνη ή εμέσως στοιχεία της παρουσίας τους.
Η επιστημονική κοινότητα άρχισε να διεξάγει συστηματικές μελέτες για να κατανοήσει τη συμπεριφορά των νέων πληθυσμών. Τα αποτελέσματα ήταν συναρπαστικά. Οι ελληνικοί λύκοι έδειχναν σημάδια προσαρμογής που δεν είχαν παρατηρηθεί αλλού. Μερικές αγέλες είχαν αναπτύξει την ικανότητα να κυνηγούν σε ημιαστικές περιοχές, κινούμενες στα περίχωρα των πόλεων και εκμεταλλευόμενες τις σκουπιδαριές και τα εγκαταλελειμμένα κτίρια. Άλλες είχαν μάθει να αποφεύγουν πλήρως την ανθρώπινη επαφή, ζώντας σαν φαντάσματα στα πιο βαθιά βουνά. Η διάκριση ανάμεσα σε αυτούς τους δύο τύπους λύκων έγινε σημαντική για τους επιστήμονες. Οι αστικοί λύκοι, όπως άρχισαν να τους αποκαλούν, ήταν πιο τολμηροί, αλλά και πιο επικίνδυνοι. Είχαν χάσει μέρος από τη φυσική τους φοβία για τον άνθρωπο και ήταν πιο πιθανό να προξενήσουν περιστατικά. Αντίθετα, οι ορεινοί λύκοι διατηρούσαν την παραδοσιακή συμπεριφορά αποφυγής και παρέμεναν σχεδόν αόρατοι. Αυτή η διαφοροποίηση έθεσε νέες προκλήσεις για τη διαχείριση του φαινομένου. Το πρώτο κρούσμα άμεσης αντιπαράθεσης ανάμεσα σε άνθρωπο και λύκο καταγράφηκε τον Ιανουάριο του 2023. Ένας ορειβάτης στην Πίνδο βρέθηκε αντιμέτωπος με έναν μοναχικό λύκο σε ένα στενό μονοπάτι. Το ζώο δεν επιτέθηκε, αλλά στάθηκε στη μέση του δρόμου για αρκετά λεπτά, κοιτάζοντας τον άνθρωπο προτού απομακρυνθεί αργά. Αυτό το περιστατικό, αν και ασφαλές, έδωσε μια γεύση από το πώς θα μπορούσε να αλλάξει η ζωή στα ελληνικά βουνά με την πλήρη επιστροφή των λύκων. Οι ψυχολογικές επιπτώσεις αυτής της επιστροφής ήταν εξίσου σημαντικές με τις πρακτικές. Οι κοινότητες που είχαν ζήσει για γενιές χωρίς την απειλή των λύκων, ξαφνικά έπρεπε να επανεκτιμήσουν τη σχέση τους με τη φύση. Οι παλιοί φόβοι επέστρεψαν, αλλά μαζί τους και μια παράδοξη δέσμευση. Πολλοί κάτοικοι αισθάνονταν ότι η φύση ανέκτησε κάτι που είχε χάσει, ότι το τοπίο έγινε πιο πλήρες και αυθεντικό. Οι νέες γενιές, που είχαν μεγαλώσει με την ιδέα ότι οι λύκοι ανήκαν στα παραμύθια, βρέθηκαν αντιμέτωπες με μια πραγματικότητα που έμοιαζε με μυθιστόρημα φαντασίας. Για πρώτη φορά, εδώ και δεκαετίες, τα παιδιά στα ορεινά χωριά έμαθαν να αναγνωρίζουν τους ήχους της νύχτας, να διαβάζουν τα ίχνη στο χώμα και να σέβονται την άγρια φύση με έναν τρόπο που οι γονείς τους είχαν ξεχάσει. Η κυβέρνηση αναγκάστηκε να αναπτύξει νέες πολιτικές για τη διαχείριση της συνύπαρξης ανθρώπων και λύκων. Τα προγράμματα αποζημίωσης για τους κτηνοτρόφους που έχασαν ζώα επαναφέρθηκαν μετά από χρόνια απουσίας. Εκπαιδευτικές καμπάνιες ενημέρωσαν το κοινό για τη συμπεριφορά των λύκων και τους τρόπους αποφυγής επικίνδυνων συναντήσεων. Αλλά πάνω απ' όλα έγινε σαφές ότι η επιστροφή των λύκων δεν ήταν προσωρινό φαινόμενο. Είχαν έρθει για να μείνουν. Οι πρώτες έρευνες για τη γενετική κατάσταση των ελληνικών λύκων αποκάλυψαν μια ακόμη έκπληξη. Δεν ήταν όλοι καθαρόαιμοι λύκοι. Ένα μικρό ποσοστό είχε στοιχεία σκύλου στο DNA τους, αποτέλεσμα διασταυρώσεων που είχαν συμβεί κατά τις δύσκολες δεκαετίες της επιβίωσης. Αυτά τα υβρίδια, γνωστά ως λυκόσκυλα, παρουσίαζαν μοναδικά χαρακτηριστικά. Ήταν λιγότερο επιφυλακτικά από τους καθαρόαιμους λύκους, αλλά πιο άγρια από τους σκύλους, δημιουργώντας μια νέα κατηγορία ζώων που δεν υπήρχε στις παλιές κατηγοριοποιήσεις. Η παρουσία των λυκόσκυλων έθεσε νέα ηθικά και πρακτικά διλήμματα. Έπρεπε να προστατεύονται όπως οι καθαρόαιμοι λύκοι ή να αντιμετωπίζονται ως επικίνδυνα υβρίδια. Η επιστημονική κοινότητα χωρίστηκε και οι τοπικές κοινότητες έπρεπε να αντιμετωπίσουν μια κατάσταση για την οποία δεν υπήρχαν προηγούμενα. Το φθινόπωρο του 2023 έφερε μια νέα εξέλιξη που κανείς δεν είχε προβλέψει. Οι λύκοι άρχισαν να εμφανίζονται και στην κεντρική Ελλάδα, στις πλαγιές της Πίνδου που συνδέουν τη Βόρεια Ελλάδα με τη Στερεά. Αυτή η επέκταση σήμαινε ότι δεν μιλούσαμε πλέον για έναν απομονωμένο πληθυσμό, αλλά για ένα είδος που ανέκτησε ενεργά το χαμένο του έδαφος. Οι διαδρομές μετανάστευσης που είχαν διακοπεί και για δεκαετίες ξανά άνοιγαν και τα φαντάσματα του δάσους έγραφαν εκ νέου το χάρτη της ελληνικής άγριας φύσης. Οι κτηνοτρόφοι της κεντρικής Ελλάδας βρέθηκαν απροετοίμαστοι. Οι σκύλοι τους δεν είχαν την εμπειρία των βόρειων συναδέλφων τους και οι ποιμένες δεν γνώριζαν τις παλιές τεχνικές προστασίας που οι παππούδες τους είχαν χρησιμοποιήσει. Η γνώση είχε χαθεί μαζί με τους λύκους και τώρα έπρεπε να ανακαλυφθεί εκ νέου μέσα από δοκιμή και λάθος. Τα πρώτα περιστατικά απώλειας σκοπαδιών στη στερεά Ελλάδα προκάλεσαν σοκ στις κοινότητες που πίστευαν ότι τέτοια πράγματα ανήκαν σε μια άλλη εποχή.
Η επιστημονική κοινότητα παρακολουθούσε με ενθουσιασμό αυτή την επέκταση. Για πρώτη φορά, εδώ και δεκαετίες, είχαν την ευκαιρία να μελετήσουν πώς ένας μεγάλος θηρευτής απικίζει εκ νέου ένα οικοσύστημα από το οποίο είχε απουσιάσει. Οι παρατηρήσεις έδειχναν ότι οι λύκοι δεν κινούνταν τυχαία, ακολουθούσαν συγκεκριμένες διαδρομές που συνδέονταν με τις παλιές τους περιοχές, σαν να θυμούνταν κληρονομικά τους χάρτες των προγόνων τους. Αυτή η γενετική μνήμη αποτελούσε ένα από τα πιο συναρπαστικά ερευνητικά πεδία που είχαν αναδυθεί στη σύγχρονη οικολογία. Παράλληλα, η επίδραση των λύκων στους πληθυσμούς των άλλων ζώων άρχισε να γίνεται πιο ορατή. Τα ελάφια, που είχαν αυξηθεί σημαντικά την απουσία των φυσικών τους εχθρών, άρχισαν να αλλάζουν τις συνήθειές τους. Δεν κατέβαιναν πια τόσο κοντά στα χωριά και οι βοσκές τους συγκεντρώνονταν σε περιοχές με καλύτερη ορατότητα, όπου μπορούσαν να εντοπίσουν έγκαιρα τους θηρευτές. Αυτό το φαινόμενο, γνωστό ως οικολογία του φόβου, άρχισε να μετασχηματίζει ολόκληρα οικοσυστήματα. Οι δασικές περιοχές που είχαν υποστεί υπερβόσκηση από τα άγρια ζώα άρχισαν να αναγεννώνται. Τα νεαρά δέντρα που καταστρέφονταν συστηματικά από τα ελάφια και τους αγριόκατσικούς βρήκαν την ευκαιρία να αναπτυχθούν. Ολόκληρες περιοχές που είχαν μετατραπεί σε γυμνούς λόφους άρχισαν να καλύπτονται ξανά με βλάστηση. Η επιστροφή των λύκων δεν αποκαθιστούσε μόνο έναν είδος στο οικοσύστημα, αλλά ολόκληρες αλυσίδες αλληλεπιδράσεων που είχαν διακοπεί για δεκαετίες. Αλλά όσο πιο επιτυχής γινόταν αυτή η επιστροφή, τόσο πιο έντονες γίνονταν και οι συγκρούσεις. Το καλοκαίρι του 2024, ένα περιστατικό στην Ήπειρο προκάλεσε εθνική αναστάτωση. Ένα παιδί που έπαιζε κοντά στο σπίτι του βρήκε το δρόμο του κλεισμένο από έναν λύκο που φαινόταν να μην φοβάται την ανθρώπινη παρουσία. Το παιδί έμεινε ακίνητο για 10 λεπτά μέχρι που ο λύκος απομακρύνθηκε, αλλά η είδηση ταξίδεψε γρήγορα και προκάλεσε πανικό στις κοινότητες. Οι πολιτικές αντιδράσεις δεν άργησαν. Στελέχη της κυβέρνησης ζήτησαν την άμεση εφαρμογή μέτρων ελέγχου του πληθυσμού, ενώ περιβαλλοντικές οργανώσεις επέμεναν ότι οι λύκοι απλώς ανέκτησαν τα νόμιμα δικαιώματά τους στη φύση. Η συζήτηση έγινε πολλωμένη και συχνά εχθρική, αντανακλώντας βαθύτερες εντάσεις ανάμεσα στην αστική και αγροτική Ελλάδα, ανάμεσα στη συντήρηση και την ανάπτυξη, ανάμεσα στο φόβο και την κατανόηση. Οι ειδικοί προσπαθούσαν να μετριάσουν τις εντάσεις, εξηγώντας ότι οι επιθέσεις λύκων σε ανθρώπους είναι εξαιρετικά σπάνιες. Στον παγκόσμιο χάρτη καταγράφονται μόλις 2-3 περιστατικά επίθεσης τον χρόνο και αυτά συνήθως αφορούν ασθενή ή λυσασμένα ζώα. Οι υγιείς λύκοι αποφεύγουν τον άνθρωπο με μανία και τα περιστατικά άμεσης αντιπαράθεσης συμβαίνουν όταν τα ζώα ευνηδιάζονται ή αισθάνονται παγιδευμένα. Παρόλα αυτά, ο φόβος είναι μια ισχυρή δύναμη που δεν υποχωρεί εύκολα μπροστά στα στατιστικά στοιχεία. Η κατάσταση επιδεινώθηκε όταν τα κοινωνικά δίκτυα άρχισαν να γεμίζουν με φωτογραφίες και βίντεο από λύκους σε ελληνικά τοπία. Κάθε θέαση μετατρεπόταν σε viral περιεχόμενο και κάθε ίχνος σε απόδειξη επικείμενης απειλής. Η αλήθεια είναι ότι πολλές από αυτές τις αποδείξεις ήταν παραπλανητικές. Φωτογραφίες μεγάλων σκύλων παρουσιάζονταν ως λύκοι, ίχνη από άλλα ζώα αποδίδονταν στους τετράποδους κυνηγούς και φυσιολογικές συμπεριφορές άγριων ζώων ερμηνεύονταν ως απειλητικές. Η αλήθεια χανόταν μέσα στο θόρυβο της παραπληροφόρησης. Οι επιστήμονες αναγκάστηκαν να αναλάβουν ένα νέο ρόλο ως εκπαιδευτές του κοινού. Διοργάνωσαν σεμινάρια στις τοπικές κοινότητες, εξηγώντας τη συμπεριφορά των λύκων και τους τρόπους ασφαλούς συνύπαρξης. Έμαθαν στους κτηνοτρόφους παλιές τεχνικές προστασίας που είχαν ξεχαστεί, όπως η χρήση ειδικών περιφράξεων και η εκπαίδευση σκύλων φύλακας. Πάνω από όλα, προσπαθούσαν να αλλάξουν την νοοτροπία από εμείς εναντίον τους σε εμείς μαζί τους. Η πιο αποτελεσματική στρατηγική αποδείχθηκε η χρήση τοπικών παραδειγμάτων επιτυχίας. Κτηνοτρόφοι που είχαν μάθει να προσαρμόζονται στη νέα πραγματικότητα και συνέχιζαν να έχουν κέρδη από τη δουλειά τους, έγιναν πρεσβευτές της συνύπαρξης. Οι ιστορίες τους έδειχναν ότι η επιστροφή των λύκων δεν σήμαινε το τέλος της κτηνοτροφίας, αλλά την εξέλιξή της. Χρειαζόταν περισσότερη προσοχή, περισσότερη γνώση και περισσότερο σεβασμό για τη φύση, αλλά η συνύπαρξη ήταν εφικτή. Το 2025 έφερε τα πρώτα οικονομικά στοιχεία για την επίδραση των λύκων στην ελληνική οικονομία.
Αντίθετα με τις προβλέψεις, το ισοζύγιο δεν ήταν αρνητικό. Ναι, οι απώλειες από τα κοπάδια είχαν αυξηθεί, αλλά η μείωση των ζημιών από άγρια ζώα στις καλλιέργειες είχε εξοικονομήσει εκατομμύρια ευρώ. Ο οικοτουρισμός γύρω από τους λύκους άρχιζε να αναπτύσσεται, φέρνοντας επισκέπτες από όλη την Ευρώπη που ήθελαν να δουν τα ελληνικά φαντάσματα στο φυσικό τους περιβάλλον. Η διεθνής επιστημονική κοινότητα παρακολουθούσε το ελληνικό παράδειγμα με μεγάλο ενδιαφέρον. Η επιστροφή των λύκων σε μια μεσογειακή χώρα με έντονη ανθρώπινη παρουσία αποτελούσε ένα μοναδικό κοινωνικό και οικολογικό πείραμα. Τα μαθήματα από την ελληνική εμπειρία θα μπορούσαν να εφαρμοστούν σε άλλες περιοχές όπου εξαφανισμένα είδη επιχειρούσαν να επιστρέψουν. Η Ελλάδα έγινε απροσδόκητα εργαστήριο για τη μελέτη της επαναποίκησης μεγάλων θηρευτών. Σήμερα, τα φαντάσματα του δάσους δεν είναι πλέον φαντάσματα. Είναι ζωντανή παρουσία που διαμορφώνει ξανά τη ελληνική φύση και την ελληνική κοινωνία. Οι λύκοι επέστρεψαν όχι ως κατακτητές, αλλά ως παλιοί κάτοικοι που διεκδικούν τη θέση τους σε έναν κόσμο που είχε αλλάξει δραματικά στην απουσία τους. Η ιστορία τους είναι μια ιστορία ανθεκτικότητας, προσαρμοστικότητας και της αέναης δύναμης της ζωής να βρίσκει δρόμους επιστροφής ακόμη και όταν όλα φαίνονται χαμένα. Η επιστροφή των λύκων στην Ελλάδα είναι πολύ περισσότερο από ένα περιβαλλοντικό φαινόμενο. Είναι μια υπενθύμηση ότι η φύση έχει τη δική της λογική και τη δική της χρονική κλίμακα. Είναι ένα μάθημα ταπεινότητας για έναν είδος που πίστευε ότι μπορεί να ελέγχει απόλυτα τον περιβάλλοντά του. Και πάνω απ' όλα, είναι μια ελπίδα ότι ακόμη και οι πιο απελπιστικές καταστροφές μπορούν να αντιστραφούν, ότι τα είδη που χάσαμε μπορούν να επιστρέψουν και ότι τα φαντάσματα του παρελθόντος μπορούν να γίνουν η πραγματικότητα του μέλλοντος. Τα ουρλιαχτά που ακούγονται σήμερα στα ελληνικά βουνά δεν είναι μόνο η φωνή των λύκων που επέστρεψαν. Είναι η φωνή της ίδιας της φύσης που ανακτά την ισορροπία της, η φωνή ενός οικοσυστήματος που επουλώνει τις πληγές του, η φωνή μιας ελπίδας που αρνείται να σβήσει. Και όσο αντιχούν αυτά τα ουρλιαχτά στη νύχτα, μας θυμίζουν ότι η μάχη για τη διατήρηση της φύσης δεν έχει τελειώσει. Έχει μόλις αρχίσει. Αν σας συνάρπαξε αυτή η εκπληκτική ιστορία επιστροφής και αναγέννησης, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και subscribe στο κανάλι Απίθανη Φύση για περισσότερες συναρπαστικές ιστορίες από τον κόσμο της άγριας ζωής. Πατήστε και το κουδούνι για να μην χάσετε τις νέες μας αναρτήσεις. Γράψτε στα σχόλια παρακάτω τη γνώμη σας. Πιστεύετε ότι η επιστροφή των λύκων είναι ευλογία ή κατάρα για την ελληνική φύση? Έχετε δει ποτέ λύκο στα ελληνικά βουνά ή έχετε ακούσει ιστορίες από τους παππούδες σας για τα παλιά χρόνια, όταν τα φαντάσματα του δάσους κυβερνούσαν τις ορεινές κοινότητες? Και εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα που σας αφήνω για σκέψη. Αν βρεθείτε αντιμέτωποι με έναν λύκο στο ελληνικό δάσος, θα νιώσετε φόβο ή θα θεωρήσετε τον εαυτό σας τυχερό που βίωσε μια συνάντηση με το πιο μυθικό ζώο της ελληνικής φύσης?